20 μέτρα προτείνονται τώρα από το πρόγραμμα Ρέξους για τη λεκάνη απορροής του Πινιού λόγω κλιματικής αλλαγής. Είναι το αποτέλεσμα διετούς συμμετοχικής διαδικασίας με την ενεργή εμπλοκή εκπροσώπων όλων των τομέων και με την εφαρμογή βεβαίως πρωτοποριακών επιστημονικών μεθόδων αλλά και κριτηρίων. Με το κλίμα να αλλάζει και το υδατικό της Θεσσαλίας να παραμένει προβληματικό, οι ερευνητές του Ευρωπαϊκού Έργου Ρέξους από 7 χώρες με μαθηματικές προσομοιώσεις διαπίστωσαν ότι μπορεί να επιτευχθεί εξοικονόμηση νερού σε ποσοστό μέχρι και 20%, χωρίς να επηρεάζεται η απόδοση των χωραφιών στη λεκάνη απορροής του Πινιού. Μέσα σε αυτά είναι και τα πολύπαθα μεγάλα έργα της εκτροπής του Αχελώου. Από τη μία πλευρά σαν μια ακραία γκρι λύση μέχρι και μια ομάδα λύσεων ήπιων παρεμβάσεων που έχουν να κάνουν με την αντιπλημμυρική προστασία μέσω όμως φιλικών περιβαλλοντικά λύσεων όπως έργα ορεινής υδρονομίας, ζώνες ανάσχεσης, παροχθία δάση, αναδασώσεις. Σημαντική εξοικονόμηση νερού μπορεί να επιτευχθεί και μέσω της βελτίωσης των αρδευτικών δικτύων. Έχουμε απώλειες από τα δίκτυα μεταφοράς και εφαρμογής του αρδευτικού νερού, τις οποίες πρέπει να βελτιώσουμε και κατόπιν να δούμε με βάση την εξοικονόμηση αυτή τι νερό χρειαζόμαστε έτσι ώστε να κάνουμε βιώσιμη την καλλιέργεια της γης στην Θεσσαλία. Το σύνολο των τεχνικών μέτρων υψηλής ιεράρχησης που προκρίθηκαν από το έργο Ρέξους έχουν υιοθετηθεί και συμπεριληφθεί στη δεύτερη αναθεώρηση του σχεδίου διαχείρισης λεκάνης απορροής του Πινιού. Ό,τι έχουμε βγάλει και ό,τι παρουσιάζονται σήμερα εδώ πέρα είναι τα αποτελέσματα της συμμετοχικής διαδικασίας από μια ομάδα φορέων της περιοχής και εκτός περιοχής με πολύ βαθιά άποψη όμως για τη λεκάνη απορροής, και αυτό αν θέλετε είναι η μεγάλη ειδοποιώς διαφορά με όλες τις άλλες πολύ σεβαστές προσπάθειες. Τα μέτρα που προκρίνουν οι ερευνητές του προγράμματος Ρέξους αφορούν εκτός από τη χρήση νερού και την ενεργειακή απόδοση, τη βιωσιμότητα της γεωργίας μέσω μεθόδων αγροοικολογίας και την αντιπλημμυρική προστασία μέσω φιλοπεριβαλλοντικών παρεμβάσεων.